Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Ο θηροειδής αδένας, η λειτουργία του και η μη λειτουργία του επηρεάζουν πάρα πολλά μέρη του σώματός μας. Ποια μέρη του σώματος επηρεάζει, θα το δούμε σε αυτό το επεισόδιο Χασιμοτάκι. Σε αυτό το κανάλι μιλάμε για θηροειδικά προβλήματα, αυτοάνοσα νοσήματα και γενικότερα συνοδές παθήσεις, συμπτώματα, οτιδήποτε αφορά το θηροειδή, όμως και τα αυτοάνοσα νοσήματα. Γι' αυτό σε παρακαλώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ κάθε Τρίτη, και αν πιστεύεις ότι ενδιαφέρει και άλλα άτομα το συγκεκριμένο κανάλι, κοινοποίησε αυτό το βίντεο ή το κανάλι γενικότερα, δημοσίευσε το όπου θέλεις, πες το όπου θέλεις, να γίνουμε μια μεγάλη παρέα που θα ενημερώνεται σωστά για παθήσεις του θηροειδούς αδένα και αυτοάνοσα νοσήματα. Πάμε λοιπόν στο επεισόδιο αυτό. Ο θηροειδής είναι ένας αδένας, πολλοί τον έχουν χαρακτηρίσει ότι επηρεάζει σχεδόν το κάθε κύτταρό μας. Πραγματικά ο θηροειδής επηρεάζει μέρη του σώματος που δεν πάει καν το μυαλό σου. Για παράδειγμα, επηρεάζει τα κόκαλά μας, τα οστά μας. Επηρεάζει μάλιστα την πυκνότητα των οστών μας. Ιδιαίτερα άτομα με υπερθηροειδισμό έχουν αυξημένο κίνδυνο, επειδή ακριβώς η πυκνότητα των οστών τους γίνεται πολύ λεπτή. Υπάρχει αυξημένος κίνδυνος στο να εμφανίσουν κατάγματα. Όμως και τα άτομα με υποθηροειδισμό ή αυτοάνωση θηροειδίτιδα Χασιμότο έχουν θέμα με τα όστα, εφόσον δυσλειτουργεί ο θηροειδής αδένας τους. Εκεί θα παρατηρηθεί μια υψηλότερη πυκνότητα των οστών, όμως δεν είναι καλή η ποιότητα των οστών. Γι' αυτό και πάλι υπάρχει πιθανότητα, ποσοστιαία μεγαλύτερη πιθανότητα για κατάγματα. Στα παιδάκια υπάρχει πρόβλημα στην ανάπτυξη των οστών, αν έχουν πρόβλημα με το θηροειδή αδένα, ειδικά σε έναν υποθηροειδισμό. Ο θηροειδής επηρεάζει επίσης το ζάχαρό μας. Έχουμε κάνει βίντεο για το διαβήτη και το θηροειδή αδένα, όμως φαίνεται πραγματικά, επειδή ακριβώς το πάνκρεας, εκεί που παράγεται η ινσουλίνη για το ζάχαρο, και ο θηροειδής αδένας είναι ξαδερφάκια, είναι ουσιαστικά μέσα στο ίδιο σύστημα, λειτουργούν πλάι-πλάι, χέρι-χέρι, στο ενδοκρινικό σύστημα, είναι ενδοκρινές αδένες και οι δύο. Βλέπουμε λοιπόν ότι η πάθηση του ενός επηρεάζει και το άλλο όργανο. Και βλέπουμε να δυσκολεύονται τα άτομα, ειδικά με υποθηροειδισμό, να έχουν μια μειωμένη ταχύτητα απορρόφησης της ινσουλίνης από το έντερο, και μπορεί να φανούν λοιπόν είτε μια ανισορροπία στο μεταβολισμό της ζάχαρης, τακτικές υπογλυκαιμίες με την αντίσταση στην ινσουλίνη, ή ακόμα με μεταβολικό σύνδρομο ή με την εμφάνιση διαβήτη. Επειδή όμως σε όλα αυτά παίζουν ρόλο σημαντικό και τα επινεφρίδια, γιατί όλο αυτό το ζάχαρο, οι ορμόνες και το ένα και το άλλο επηρεάζουν το στρες μας, λειτουργούν και τα επινεφρίδια περισσότερο, παράγοντας και αυτά περισσότερη ορμόνη του στρες. Αυτά όλα επηρεάζονται με το να έχουν πρόβλημα και τα επινεφρίδια, άρα κατ' επέκταση ο θηροειδής επηρεάζει και τα επινεφρίδια, που και αυτά ανήκουν στο ενδοκρινές σύστημα. Ένας φαύλος κύκλος δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε, δημιουργείται από την δυσλειτουργία ενός αδένα, του θηροειδούς στην προκειμένη περίπτωση, που επηρεάζει και το πάνκρεας και τα επινεφρίδια και πάει λέγοντας. Ο θηροειδής αδένας μας επίσης μπορεί να επηρεάσει τον εγκέφαλό μας. Δεν είναι τυχαίο ότι μαζί με τα χάπια που συνταγογραφούνται για το θηροειδή αδένα, τα αμέσως επόμενα χάπια σε άτομα με προβλήματα του θηροειδούς είναι τα αντικαταθλιπτικά. Και αυτό επειδή πραγματικά ο θηροειδής μπορεί να επηρεάσει τον εγκέφαλό μας. Πέραν του ότι μπορεί να προκαλέσει κατάθλιψη, αλλαγή στις διαθέσεις, μείωση της μνήμης, το να μην θυμόμαστε εύκολα, μπορεί να προκαλέσει επίσης και να είναι υπεύθυνος για το σύμπτωμα που ονομάζεται ομίχλη του μυαλού, brain fog, το οποίο είναι και μια ελλειμματική μνήμη, είναι και διάφορα άλλα συμπτώματα, όμως κατά βάση είναι ένα πράγμα μέθης του μυαλού, το ότι ζεις λίγο την ημέρα σου μέσα σε μια ομίχλη. Έχω κάνει βίντεο γι' αυτό και θα σου βάλω από πάνω να περάσει το βίντεο για την ομίχλη του μυαλού. Όμως έχει φανεί βάσει ερευνών ότι σε άτομα με υποθυροειδισμό, με χρόνιο υποθυροειδισμό ή αυτοάνωσο υποθυροειδισμό, ο υπόκαμπος
μέσα στον εγκέφαλο αρχίζει και μειώνεται σε μέγεθος. Αυτό κατ' επέκταση, πόσο πιο ξεκάθαρα φαίνεται ότι πραγματικά επηρεάζει τον εγκέφαλό μας κυριολεκτικά. Ο θηροειδής αδένας μας επίσης επηρεάζει την χολυστερόλη μας. Ο μεταβολισμός της χολυστερόλης γίνεται πιο αργός, με κατά συνέπεια να υπάρξει υψηλότερη ολική χολυστερόλη, τριγλικερίδια και LDL. Φαίνεται ότι με τη σωστή ορμονική ρύθμιση μπορεί να ρυθμιστούν τα επίπεδα, όμως αν δεν ρυθμιστεί σωστά και αν περάσουν αρκετά μεγάλα χρονικά διαστήματα χωρίς τη σωστή διάγνωση και χωρίς τη σωστή φαρμακευτική αγωγή, αυτό σίγουρα μπορεί να διαιωνίσει ένα πρόβλημα και ίσως να προκαλέσει και μόνιμα προβλήματα. Ο θηροειδής επηρεάζει τη χολιδόχο κίστη και το ύπαρ μας, το σηκώτη μας. Μπορεί να φανούν πέτρες στη χολή και γενικότερα να επηρεαστεί αρνητικά η χολή μας. Όπως είπαμε, ο θηροειδής μπορεί να επηρεάσει και το σηκώτη μας, πέρα από τη χολιδόχο κίστη, και αυτό φαίνεται πάλι από την TAF3, επειδή ακριβώς η TAF4 μετατρέπεται μέσα στο σηκώτη μας, μέσα στο ύπαρ σε TAF3, είναι σημαντικό να ελέγχεται τη συγκεκριμένη ορμόνη τακτικά για να δούμε και σε τι κατάσταση είναι το σηκώτη μας. Ίσως ακόμα χρειαστεί να λαμβάνουμε και επιπλέον χάπι TAF3, αν υπάρχει πρόβλημα μεταβολής. Επιπλέον, ο θηροειδής αδένας επηρεάζει την καρδιά μας. Γενικότερα το καρδιαγγειακό μας σύστημα, ειδικά οι θηροειδικές ορμόνες TAF3, TAF4, φαίνεται να επηρεάζουν αρνητικά τις αρτηρίες μας και τις φλέβες μας. Φαίνεται μάλιστα ιδιαίτερα η ορμονική τιμή TAF3, η ορμόνη TAF3 να επηρεάζει πάρα πολύ έντονα και να συνδέεται πολύ έντονα η έλλειψή της με καρδιαγγειακές παθήσεις. Συχνά παρατηρούμε ωστόσο ότι αυτή η τιμή δεν λαμβάνεται τακτικά υπόψη όταν γίνονται αιματολογικές εξετάσεις. Παρατήρησε και εσύ και διάβασε και εσύ τις αιματολογικές εξετάσεις σου. Λήφθηκαν σωστά όλες οι αιματολογικές τιμές? Λήφθηκε δηλαδή υπόψη η TSH, η TAF3, η TAF4, η Free TAF4 και η Free TAF3. Αυτές λοιπόν οι τιμές είναι απαραίτητες για να δοθεί μια συνολική εικόνα και ιδιαίτερα στη τιμή TAF3, αν υπάρχει έλλειψη, αυτό μπορεί να επηρεάσει την καρδιά μας. Και αν αυτή η έλλειψη διαιωνιστεί, μπορεί να υπάρξουν σοβαρά προβλήματα που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε μελλοντικά με την καρδιά μας. Επιπλέον γνωρίζουμε ότι ο θηροειδής μπορεί να επηρεάσει το εντερό μας, έχουμε κάνει αρκετά βίντεο γι' αυτό, ιδιαίτερα σε εμάς τα χασιμοτάκια που υπάρχουν και τα δύο, και υπερθυροειδισμός που και που, κατά βάση υποθυροειδισμός, μπορεί να φέρει δυσκολιότητα, μπορεί να φέρει διάρρειες σε περίοδους ίσως υπερθυροειδισμού ή άτομα με υπερθυροειδισμό, μπορεί να είναι η αιτία που θα προκληθεί το σύνδρομο ευερεθιστού εντέρου, μπορεί να είναι η αιτία να υπάρξουν ευαισθησίες σε τροφές, σε γλουτένι, σταμίνη, λακτόζη, φρουκτόζη. Επίσης μπορεί να υπάρξει δυσαπορρόφηση βιταμινών, μετάλλων και ίχνοστοιχείων, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί επειδή ο οργανισμός μας ήδη παλεύει με ένα αυτοάνωσο νόσημα στη χασιμοτοθυροειδίτιδα και στη νόσο του Graves. Εκεί λοιπόν ήδη υπάρχουν αυξημένες ανάγκες σε βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και μέταλλα. Αν λοιπόν υπάρχει και η δυσαπορρόφηση επειδή ακριβώς ο θηροειδής δεν λειτουργεί σωστά και το έντερο κατ' επέκταση δεν μπορεί να απορροφήσει σωστά όλα αυτά τα πολύτιμα στοιχεία, η έλλειψη αυτών των στοιχείων γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Άρα είναι πολύ σημαντικό να λαμβάνεις επιπλέον πολύ καλά και ποιοτικά σκευάσματα, τα οποία είναι σχεδιασμένα για άτομα με θηροειδικά προβλήματα, για άτομα με αυτοάνωσα νοσήματα κατά βάση, και θα βοηθήσουν τον οργανισμό σου να διαπεραιώνει πιο εύκολα όλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει και ειδικά με την έλλειψη των βιταμινών και των μετάλλων και των ιχνοστοιχείων. Επιπλέον μπορεί να φέρει και αλλαγές στο μικροβίωμα του εντέρου, που σημαίνει ότι θα υπάρχει πρόβλημα λόγω της υπερανάπτυξης βακτηρίων και μυκητών. Έχουν διάφορα προβλήματα όπως δυσανεξίες, όπως φουσκώματα, όπως ενοχλήσεις στην κοιλιακή χώρα τα άτομα αυτά. Άτομα δηλαδή που έχουν πρόβλημα με το θηροειδή αδένα. Ο θηροειδής σίγουρα επηρεάζει το σωματικό μας βάρος, είτε σε ένα μικρό βαθμό είτε σε ένα μεγαλύτερο βαθμό. Μπορεί να γίνει αυτό σε βάθος χρόνου ή μπορεί να γίνει απότομα, μπορεί να γίνει σε μικρές
δόσεις, είτε να βάζουμε κιλά είτε να χάνουμε κιλά, μπορεί όμως να γίνει και απότομα, σίγουρα όμως και αποδεδειγμένα επηρεάζει το σωματικό βάρος, ειδικά αν δεν γίνει σωστά και γρήγορα η διάγνωση και να δοθεί σωστά και γρήγορα η φαρμακευτική αγωγή, αυτό μπορεί να επηρεάσει το σωματικό βάρος σε βάθος χρόνου ακόμα περισσότερο. Όμως ο θηροειδής επηρεάζει και τα επίπεδα πρωτεϊνών στον οργανισμό. Και αυτό μπορεί να επηρεάσει ιδιαίτερα τα τριχοειδή αγκία που διαστέλλονται και επιτρέπουν τις ποσότητες από πρωτεΐνες να περάσουν στην κυκλοφορία του αίματος. Αυτές οι πρωτεΐνες μπορεί μέσα από το αίμα τελικά να διαπεράσουν και να μπουν και στο νευρικό υγρό, μάλιστα παραπάνω από όσο θα ήταν επιθυμητό και επιτρεπτό, και να προκαλέσουν με τη σειρά τους νευρολογικά παθήματα και νευρολογικά συμπτώματα ή ακόμα και νευροψυχιατρικά συμπτώματα, για τα οποία έχω κάνει βίντεο και θα σου βάλω από εδώ πάνω το βίντεο να περάσει. Ο θηροειδής επηρεάζει και την ποιότητα του αίματος μας και τα ερυθρά αιμοσφαίρια μας, όπως επίσης και την έλλειψη ουσιών, όπως είπαμε, σε σίδηρο, β12, και αυτό μπορεί να προκαλέσει ανεμία. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει σωστά και έγκαιρα η διάγνωση και η σωστή ορμονική ρύθμιση και η σωστή φαρμακευτική αγωγή με υποκατάστατο ορμόνης, όπως επίσης και η αναπλήρωση τυχόν ελλείψεων στον οργανισμό μέσα από καλά και ποιοτικά σκευάσματα. Αυτά ήταν λίγα από τα μέρη του σώματος που μπορεί να επηρεάσει, λίγα δηλαδή, από τα μέρη του σώματος που μπορεί να επηρεάσει ο θηροειδής αδένας. 11 ήταν στην προκειμένη περίπτωση. Εσύ τι άλλο θα έχεις να αναφέρεις, τι άλλο μπορεί να επηρεάσει εσένα, πού μπορεί εσένα να σε επηρεάσει ο θηροειδής αδένας? Με ενδιαφέρει να μάθω τη γνώμη σου. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτησε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, δωρεάν είναι. Μιλάμε για το θηροειδή αδένα και τα αυτοάνωσα νοσήματα κάθε εβδομάδα. Και επίσης προσκάλεσε κι άλλους να γίνουμε μια μεγάλη παρέα, να γίνουμε πολύ μέσα σε αυτό το κανάλι και να ενημερωνόμαστε σωστά για αυτοάνωσα νοσήματα και παθήσεις του θηροειδούς αδένα. Τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο Χασιμοτάκι. Γεια! Σοβαρά νευρολογικά μπορεί επίσης να προκαλέσει, πώς το λένε, και δεν έχουν εντελώς άδικο. Πραγματικά, ο θηροειδής επηρεάζει μέρη του σώματος.